Έφτασε ο Πρωθυπουργός, ναι. Νάτος. Τον βλέπουμε εδώ λοιπόν. Για να ακούσουμε φυσικό ήχο και τη Γιώτα. Ναι, μια μικροσυμπλοκή. Έρχεται ο Πρωθυπουργός αυτή τη στιγμή. Η κάμερα μας θα δείξει την ομάδα που έχει πάει πιο πίσω. Προσπαθούν να πλησιάσουν στο μνημείο. Η εικόνα που του δείχνει είναι λίγο πιο πίσω αναγκαστικά γιατί έχει πάρα πολύ κόσμο, καταλαβαίνετε. Ναι, ναι. Προσπαθούν να κρατήσουν την ομάδα των φοιτητών προς τα πίσω, εκεί πέρα που ήταν και πριν, για να μην πλησιάσουν στο μνημείο. Ο Πρωθυπουργός αυτή τη στιγμή κατέβηκε στο στεφάνι και αποχωρεί. Πάρα πολύ σύντομη η παρουσία του εδώ. Δεν θα κάνει δήλωση. Όχι, όχι, δεν γίνεται καν να πλησιάσουν, όπως καταλαβαίνετε. Εντάξει, τώρα μέσα σε αυτό το κλίμα θα ήταν λίγο δύσκολο του να συμβεί αυτό και νομίζω καλά έκανε. Ναι, και αποχώρησε αμέσως ο Πρωθυπουργός, άφησε το στεφάνι και έφυγε. Μάλιστα. Λοιπόν, πάντως και αυτό ρε παιδιά τώρα έχει κανένα νόημα. Δηλαδή, τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε στο Χρήστο Στρατουλάκο στην Πάτρα που είναι ιδιαίτερα αισθητός. Και στη Θεσσαλονίκη λένε φίλοι. Και στη Θεσσαλονίκη. Χρήστο, καλημέρα. Και στη Λάρισα. Χρήστο. Μας ακούει ο Χρήστος? Ναι, δεν ξέρω να με ακούτε. Ναι. Να σας πω λοιπόν ότι ο σεισμός με όντως ιδιαίτερα... Μισό λεπτό, Χρήστο.